Αγαπητοί μου φίλοι, συνεχίζουμε την εκπομπή πάνω από όλα υγεία. Μου στο πρώτο μέρος μιλήσαμε για την ουρογυναικολογία. Είπαμε πραγματικά νέα στοιχεία, τεχνικές και μεθόδους που το πρόβλημα λύνεται είτε σε περίπτωση ακράτειας και πρόπτωσης ή προπτώσεων πιελικών οργάνων. Μιλήσαμε για τις χειρουργικές επεμβάσεις που γίνονται είτε ρομποτικά, είτε κολπικά, είτε λαπαροσκοπικά. Με τον γυναικολόγο, τον μαιευτήρα χειρουργό, γυναικολόγο, ογκολόγο, τον κύριο Γεώργιο Γίτα, ο οποίος είναι και συνεργάτης του Ιατρικού Διαβαλκανικού Κέντρου Θεσσαλονίκης και είναι μαζί μας σήμερα. Λοιπόν, να με καλέσετε να πούμε και για τα πλέγματα. Κάποια άλλη στιγμή. Για τα πλέγματα στην ουρογυναικολογία. Έχω και άλλα ερωτήματα. Είστε εξειδικευμένοι στην ουρογυναικολογία. Έχω και άλλα ερωτήματα. Πραγματικά και εγώ, ας πούμε, έχω άλλα θέματα να τονίσω την επόμενη φορά. Λοιπόν, και θα λύσουμε και άλλες απορίες του κοινού. Τώρα, έχετε διατελέσει διευθύνων της Γυναικολογικής Κλινικής με Κέντρο Γυναικολογικής Ογκολογίας και Μαστού, για το μαστό θα μιλήσουμε σήμερα σε αυτό το μέρος, του Πανεπιστημίου Σαριτέ του Βερολίνου, που είπαμε και στην αρχή της εκπομπής ότι έχει κατεταχθεί ως το καλύτερο νοσοκομείο της Ευρώπης, στη Γερμανία, όπως επίσης είσαστε και διευθυντής διευθύνων του Γυναικολογικού Κέντρου Ενδοσκόπησης, Ουρογυναικολογίας και Ενδομητρίου του Πανεπιστημίου του Λούπεκ, πάλι Γερμανία. Λοιπόν, τώρα είστε όμως εδώ, μαζί μας, στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη, στο Ιατρικό Διαβαλκανικό Κέντρο Θεσσαλονίκης, έχετε βέβαια και δικό σας ιατρείο. Και πρέπει να πούμε, κύριε Γίτα, για ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, τεράστιο θέμα, στο οποίο και σε αυτό εξειδικευθήκατε στη Γερμανία, και είναι ο καρκίνος του μαστού. Είναι γεγονός ότι, όπως είπαμε και στην αρχή, ταλανίζει πολλές γυναίκες, πολλοί κόσμο σε διάφορες ηλικίες, μεγάλη συχνότητά του. Αλλά πρώτα απ' όλα θέλω να μου πείτε από την εμπειρία σας που έχετε στην Γερμανία και την εξειδίκευσή σας στο κέντρο μαστού, ποιος είναι αρμόδιος για τον καρκίνο του μαστού? Κοιτάξτε να δείτε, αυτός ο οποίος ξέρει καλύτερα να τον θεραπεύει. Ναι. Αυτός ο οποίος είναι ο καλύτερος. Mm-hmm. Τώρα, στη Γερμανία... Αναφέρομαι τώρα στη Γερμανία, έτσι. Στη Γερμανία ήταν στο πεδίο μόνο των γυναικολόγων. Mm-hmm. Δηλαδή, δεν υπήρχαν άλλες ειδικότητες οι οποίες ασχολούνταν με τη χειρουργική του μαστού. Mm-hmm. Ένας γυναικολόγος, ο οποίος έχει εξειδικευτεί στη γυναικολογική ογκολογία, ήταν και χειρουργός μαστού. Mm-hmm. Είναι μία μάστιγα, δεν μπορούμε να πούμε. Απειλεί το μία στις 8 γυναίκες θα νοσήσουν από καρκίνο του μαστού. Mm-hmm. Παρ' όλα αυτά είμαστε χαρούμενοι γιατί είναι μία ιάσιμη νόσος. Τι ωραίο αισιόδοξο μήνυμα αυτό. Ναι, είναι μία νόσος η οποία θεραπεύεται άμα ανιχνευτεί στα αρχικά βήματα. Υπάρχουν πολύ ελπιδοφόρα μηνύματα και είναι χαίρομαι που θα τα πούμε όλα αυτά. Είναι σήμερα ένας γυναικολογικός καρκίνος, ο οποίος είναι ο πιο συχνός γυναικολογικός καρκίνος. Και γι' αυτό το λόγο υπάρχουν και πάρα πολλές μελέτες και πάρα πολλές έρευνες πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Ισχύει. Το οποίο συνεπάγεται ότι κάθε χρόνο έχουμε καινούργια δεδομένα. Mm. Κάθε χρόνο έρχονται καινούργια αλγόριθμοι, καινούργιες φαρμακευτικές θεραπείες, mm-hmm. καινούργια όπλα στη φαρέτρα μας, τα mm-hmm. οποία μας δίνουν τεράστια αισιοδοξία. Είναι μια συστημική νόσος η οποία είναι θεραπεύσιμη. Χρειάζεται ένα οργανωμένο κέντρο και συλλογικές αποφάσεις για την αντιμετώπιση του. Αλλά φυσικά... Μια ομάδα, έτσι. Ναι. Μια ομάδα όπως έχετε και στο Ιατρικό Διαβαλκανικό, το λεγόμενο Ογκολογικό Συμβούλιο, το οποίο κάνετε, έτσι, όλοι οι ακριβώς γιατροί μαζί. Αλλά ο πρώτος ο οποίος κατευθύνει την ασθενή σε συγκεκριμένες περιπτώσεις είναι ο χειρουργός. Στην Ελλάδα ασχολούνται οι γυναικολόγοι, ασχολούνται οι χειρουργοί, μπορεί να ασχολούνται και οι πλαστικοί με το θέμα. Ναι, με το θέμα της χειρουργικής του μαστού είναι πολλές ειδικότητες οι οποίες ασχολούνται με τη συγκεκριμένη νόσο. Σε αντίθεση με τη Γερμανία, τέλος πάντων, που εκεί πέρα ασχολείται μόνο ο γυναικολόγος. Ασχολούμασταν μόνοι εμείς. Ήταν το πλεονέκτημα το ότι μαζευόταν όλα τα περιστατικά σε κέντρα, το οποίο κάθε κέντρο είχε περίπου στους 500-600 περιστατικά κάθε χρόνο, το οποίο μία ρουτίνα προσφέρει πολλά αποτελέσματα και για τον, γιατρό, αλλά και για τον ασθενή. Έτσι. Τώρα, θα κάνω μια γενική ερώτηση, κυρία Γίτα, με την εμπειρία την οποία έχετε, που ίσως να είναι σημαντική. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι γυναίκες για να αποφύγουμε τον καρκίνο του μαστού?
Και μετά θα πούμε για νέες τεχνικές, για βιοψίες, ναι, για λεμφαδένες. Υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες σε συγκεκριμένο θέμα, το οποίο δεν θα ήθελα να επεκταθώ, γιατί μπορούμε να μιλάμε μια ολόκληρη εκπομπή. Εννοείται. Σε γενικές γραμμές θα πω υγιεινός τρόπος ζωής και διατήρηση σωστού σωματικού βάρους και συμμετοχή στην πρόληψη. Γιατί... Όχι κιλά δηλαδή, όχι παχυσαρκία, είναι κακό. Ναι, γιατί είναι στην πλειονότητα ιστρογονοεξαρτώμενος ο όγκος, όπου μέσω του λίπους παράγονται παραπάνω ιστρογόνα και μπορεί να πυροδοτήσει την νόσο. Αλλά αυτό το οποίο είναι πολύ σημαντικό είναι η συμμετοχή στην πρόληψη. Άμα τον διαγνώσουμε σε αρχικό στάδιο, όπως είπα, σώζει τη ζωή. Είναι θεραπεύσιμος, είναι μια ταλαιπωρία μερικών μηνών, ίσως, αλλά θα είναι μια δυσάρεστη ανάμνηση, αλλά θα παραμείνει μόνο ανάμνηση και όχι αυτό θέλουμε. Συνέπεια για τις γυναίκες. Κύριε Γίτα, ποια είναι τα διάστημα, πάμε λίγο στη διάγνωση τώρα. Ναι. Γιατί και αυτά που μας είπατε είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τώρα, ποια είναι αυτά τα διαγνωστικά μέσα τα οποία έχουμε για την πρόληψη του καρκίνου του μαστού? Πολύ σημαντικό είναι να καταλάβουμε ότι αυτά τα διαγνωστικά μέσα, τα οποία είναι ο υπέρηχος, η μαστογραφία, η μαγνητική, ναι, τα βασικά, όπου εκεί πέρα υπάρχουν και διάφορες άλλες τεχνικές, όπως η ελαστογραφία και διάφορες 3D και άλλες τεχνικές, όλα αυτά αλληλοσυμπληρώνονται. Η μία δεν εξαιρεί την άλλη ή η μία δεν είναι καλύτερη από την άλλη. Βάλατε και τη μαγνητική. Και θέλω να μου πείτε ποιος είναι ο ρόλος της για εσάς. Πείτε λίγο για τη διάγνωση, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Σε γενικές γραμμές, μία γυναίκα η οποία έχει ιστορικό καρκίνου, έχει στην οικογένειά της, έχει νοσήσει κάποιος, εγώ θα πρότεινα από νεαρή ηλικία να βάλει στη ρουτίνα της τον υπέρηχο μαστού. Στο εξωτερικό όταν λέτε νεαρή ηλικία, τότε. Στο εξωτερικό υπάρχουν οδηγίες και ακόμη την ηλικία των 25 για παρακολούθηση. Η μαστογραφία σε νεαρές ηλικίες πρέπει να αποφεύγεται. Γιατί έχει ακτινοβολία και επίσης δεν έχει καλή διαγνωστική ακρίβεια, γιατί σε νέες γυναίκες με πυκνό μαστό δεν μπορεί να μας δώσει καλά αποτελέσματα. Σε αυτό το κομμάτι, σε γυναίκες νεαρής ηλικίας όπου χρειαζόμαστε μια περαιτέρω διερεύνηση, έχει ρόλο η μαγνητική. Η οποία μπορεί να μας δώσει επιπρόσθετα τότε αποτελέσματα. Τότε μπαίνει η μαγνητική. Τότε μπαίνει η μαγνητική, όπως και σε άλλες περιπτώσεις, όπου όταν ο υπέρηχος ή η μαστογραφία δεν μας δίνουν σαφές πόρισμα, τότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φυσικά τη μαγνητική. Αλλά άλλα πράγματα εξετάζει η μία εξέταση, άλλα η άλλη. Δηλαδή, ένας υπέρηχος δεν μπορεί να βρει βλάβες, οι οποίες είναι κάτω των 5-6 χιλιοστών. Ενώ στη μαγνητική μπορούμε να δούμε τις επασβεστώσεις, όπου είναι σημάδια ότι κάτι δεν πάει καλά, κάτι εκεί πέρα συμβαίνει. Προχθές είχαμε ένα περιστατικό το οποίο το κοιτούσαμε πριν μπει στο χειρουργείο, είχε επασβεστώσεις στη μαγνητική, οι οποίες κριθήκαν ύποπτες, γιατί υπάρχουν οι φυσιολογικές επασβεστώσεις. Είχα την εντύπωση ότι οι επασβεστώσεις είναι μόνο θετικές. Όχι. Όχι. Υπάρχουν επασβεστώσεις οι οποίες είναι καλές φυσιολογικές και υπάρχουν άλλες οι οποίες είναι ύποπτες ή άκρως παθολογικές και μας προειδεάζουν για ύπαρξη καρκίνου. Και εκεί πέρα μπαίνει το ογκολογικό κέντρο, γιατί πρέπει να υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει άμεση επικοινωνία χειρουργού, γιατρού, ακτινολόγου, γιατί η μαγνητική και η μαστογραφία δεν πραγματοποιούνται από έναν γυναικολόγο, πραγματοποιούνται από έναν ακτινολόγο. Ναι. Οπότε εκεί πέρα έχει νόημα αυτό το οποίο λέγαμε πιο η πριν. Συνεργασία. Η συνεργασία και η δημιουργία ομάδας στον καρκίνο του μαστού. Ναι, κύριε. Και το κοιτούσαμε μαζί με έμπειρη ακτινοδιαγνώστρια. Και στον υπέρηχο ήταν όλα φυσιολογικά και το θεωρούσαμε κάτι το οποίο το κάνουμε για να το κάνουμε. Και παρόλα αυτά αποδείχθηκε δυστυχώς ότι δεν ήταν έτσι τα πράγματα. Αλλά βρήκαμε έναν όγκο στα 5 χιλιοστά. Σε αρχικό στάδιο η γυναίκα θεραπεύτηκε και μπορεί να προχωρήσει τη ζωή της μετά από μια προληπτική ακτινοθεραπεία για να μην έχει κίνδυνο, αυξημένο κίνδυνο υποτροπής, μπορεί να προχωρήσει και να έχει τις ίδιες πιθανότητες με τις άλλες γυναίκες να ξανανοσήσει, να μην υστερεί σε τίποτα με τον γενικό πληθυσμό, με λίγα λόγια. Αλλά επειδή έθεσα αυτό το παράδειγμα τυχαίως, ήθελα να σας πω ότι αυτό είναι η εξαίρεση. Στον καρκίνο του μαστού, πριν κάνουμε το χειρουργείο, πρέπει να έχουμε τη διάγνωση. Πρέπει να γίνεται βιοψία
είτε άμα όγκος αυτός φαίνεται στο ιατρείο μέσω μιας core biopsy, μέσω μιας βελόνας, να πάρουμε ιστό και να βγάλουμε το πόρισμα, όχι μόνο είναι, δεν είναι καρκίνος, αλλά τι τύπο έχει, γιατί υπάρχουν πολλοί τύποι καρκίνου. Οπότε να βρούμε τα χαρακτηριστικά του. Μάλιστα. Γιατί η λογική στον καρκίνο του μαστού είναι, αν χρειαστεί χημοθεραπεία, η χημοθεραπεία πρέπει να δοθεί μπροστά. Πρώτα δίνουμε τη χημοθεραπεία και μετά πάμε κάνουμε το χειρουργείο, σε περίπτωση που χρειάζεται. Σε περίπτωση όπου έχουμε όγκους οι οποίοι... Υπάρχει περίπτωση να μην χρειαστεί και χειρουργείο, ναι, σε περίπτωση, ας πούμε, έβρεσης καρκίνου του μαστού? Όχι, είμαι κάθετος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που μας λέτε τώρα. Όχι, ναι, διαφωνώ σε αυτό, γιατί σε αυτές τις περιπτώσεις όπου κάνουμε βιοψία, βλέπουμε τον όγκο ή βλέπουμε τον καρκίνο ή γίνει ακτινολογικά η βιοψία σε περίπτωση που βλέπουμε μόνο τις επασβεστώσεις, γιατί πλέον υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Μπορούμε να κάνουμε βιοψία σε επασβεστώσεις οι οποίες δεν φαίνονται στον υπέρηχο, αλλά να γίνει με την βοήθεια του ακτινοθεραπευτή, να γίνει μέσω αξονικού, μέσω του μαστογράφου. Ναι, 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 ναι. Σε αυτές τις περιπτώσεις όπου υπάρχει ένδειξη για χημοθεραπεία, ο όγκος αυτός πρέπει να μαρκαριστεί. Πρέπει να βάλουμε ένα κλιπ, να μαρκάρουμε την περιοχή του όγκου, γιατί ο όγκος πρέπει να αφαιρεθεί μετά. Ναι. Για ποιον λόγο? Γιατί υπάρχουν τόσο σύνθετοι αλγόριθμοι, όπου μετά από μία χημοθεραπεία, με μία θεραπεία ενός τέτοιου μορφώματος, ο οποίου έχει μαρκαριστεί, η αφαίρεση του πεδίου θα μας οδηγήσει στην απόφαση να δώσουμε περαιτέρω θεραπεία ή όχι. Δηλαδή, αφαιρούμε το κλιπ το οποίο έχουμε μαρκάρει, ο οποίος ήταν εκεί ο καρκίνος. Μετά, αν βγει αρνητικό, όπου υπάρχουν περιπτώσεις, πλήρη εξάλληψη της νόσου, μπορούμε να σταματήσουμε τη θεραπεία, να δώσουμε την ακτινοβολία και να τελειώσουμε με την θεραπεία και να τον ολοκληρώσουμε. Σε περίπτωση που υπάρχει υπολοιπόμενη νόσος, εκεί πέρα χρειάζεται να δώσουμε περαιτέρω θεραπεία. Οπότε οι αλγόριθμοι έχουν γίνει τόσο σύνθετοι που είναι πολύ δύσκολο να σας τα εξηγήσω όλα λεπτομερώς. Αλλά σε γενικές... τα ακούμε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, πραγματικά. Ναι. Γιατί είναι πολύ ενδιαφέροντα. Ναι, υπάρχουν νέες εξελίξεις. Ναι. Όπως και στη χειρουργική. Η χειρουργική του μαστού γίνεται όλο και πιο ελάχιστα επεμβατική. Παλιά η μαστεκτομία ήταν η θεραπεία. Ήταν πλέον δεδομένη θεραπεία, έτσι. Πλέον είναι η εξαίρεση. Πολύ ωραία. Αυτό είναι πολύ θετικό, κύριε Γίτα. Δεν ακροτηριάζονται οι γυναίκες. Είναι σπάνια. Αρκεί φυσικά να πληρούνται όλες οι προϋποθέσεις. Γιατί το πρώτο το οποίο μας ενδιαφέρει είναι το ογκολογικό αποτέλεσμα. Ναι. Επίσης, σε μια καινούργια τεχνική, η οποία έχει πολύ καλά αποτελέσματα και ονομάζεται Targeted Axillary Dissection, είναι σε γυναίκες, οι οποίες έρχονται σε εμάς με προχωρημένο καρκίνο και βλέπουμε ότι έχουν έναν λεμφαδένα θετικό ή υποπτευόμαστε ότι υπάρχει νόσος ήδη στη μασχάλη. Τι κάναμε στο παρελθόν? Για πείτε, και αυτό έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Κάναμε ριζικό χειρουργείο, αφαιρούσαμε όλους τους λεμφαδένες, θεραπεύαμε τη γυναίκα, αλλά η γυναίκα μπορεί μετά να είχε και προβλήματα τα οποία δεν πρέπει να τα υποτιμήσουμε. Δηλαδή, ένας ριζικός λεμφαδενικός καθαρισμός, ένα ριζικό χειρουργείο στη μασχάλη μπορεί να δημιουργήσει ενοχλήσεις όπως λεμφίδημα στην περιοχή, να έχουν δυσκολίες στην κίνηση, πρισμένο χέρι. Το λεμφίδημα είναι τεράστιο θέμα, έτσι. Ναι, για τις γυναίκες οι οποίες κάνουν. Και είναι και πολύ πιθανό μετά από ένα ριζικό χειρουργείο με θετικούς λεμφαδένες, το οποίο δεν πρέπει να το υποτιμήσουμε, γιατί φυσικά και η ποιότητα στα χρόνια ζωής παίζει μεγάλο ρόλο. Είναι κομβικό. Οπότε τι πάμε και κάνουμε εμείς? Πάμε, μαρκάρουμε τον λεμφαδένα, όπως σας είπα, με ένα κλιπ. Αυτή τη συμπερίπτωση όχι στον κεντρικό όγκο, αλλά στη μασχάλη, στη μετάσταση που έχει κάνει εκεί πέρα. Δίνουμε την χημοθεραπεία μπροστά, γιατί η γυναίκα έχει ένδειξη να πάρει σε αυτή την περίπτωση σίγουρα χημοθεραπεία. Οπότε της προσφέρουμε πρώτα τη θεραπεία. Σε δεύτερο χρόνο πάμε, χειρουργούμε τον καρκίνο και τη μετάσταση, κάνοντας την τεχνική του φρουρού λεφαδένα μαζί με την αφαίρεση του κλιπ. Γι' αυτό λέγεται, έχει αυτή την ονομασία που σας είπα, δηλαδή για να είμαστε σίγουροι ότι μετά από τη χημοθεραπεία λειτουργεί καλά ο λεμφαδένας φρουρός, δηλαδή να αφαιρέσουμε έναν και να αφαιρέσουμε και αυτόν ο οποίος ήταν παθολογικός, που δεν ξέρουμε άμα ήταν ο πρώτος ή όχι. Δεν ξέρετε κιόλας, αν είναι ο πρώτος. Για να μην γίνει μια ευρία εκτομή, αλλά να γίνει μια στοχευμένη, σίγουρη ογκολογικά εκτομή, κάνουμε αυτή τη τεχνική και η γυναίκα, άμα δεν έχει θετικούς λεμφαδένες, μπορούμε να γλιτώσουμε ένα ριζικό χειρουργείο.
Και οπότε, καθαρισμό όλων των λεφαδένων ή και οτιδήποτε άλλο, έτσι. Ναι. Οπότε, όπως σας είπα και πριν, το πιο σημαντικό είναι ο χειρουργός να μην βιαστεί, να κάνει σωστή χάραξη της στρατηγικής στον καρκίνο του μαστού, να μην βιαστεί η ασθενής να χειρουργηθεί. Είναι μια νόσος που την έχει. Γιατί οι ασθενείς, οι γυναίκες, ναι, όταν ακούνε, ας πούμε, καρκίνος του μαστού, ο καρκίνος μαστού πανικοβάλλονται ίσως, ναι, και νομίζουν, περισσότερες έτσι νομίζω ότι σκέφτονται. Και πανικοβάλλονται και θεωρούν. Εσείς βλέπετε τις κυρίες. Και εγώ, σαν φοιτητής ιατρικής, αυτό μπορεί να σκεφτόμουν. Ναι. Να σκεφτόμουν να χειρουργηθώ. Πονάει χέρι, κόψε χέρι. Ναι. Δεν είναι για έτσι. Για να χειρουργηθώ αμέσως, για να βρεθεί λύση, ας πούμε, να φύγει το κακό από πάνω μου. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ο καρκίνος του μαστού, όπως σας ξαναείπα, έχει τεράστια εξέλιξη, τεράστια δυναμική και όλα πηγαίνουν προς την φαρμακευτική αντιμετώπιση του. Το οποίο, σημαντικό, το οποίο, άμα κάνουμε στην αρχή ένα χειρουργείο, μπορεί να μας στερήσει τη δυνατότητα να δώσουμε και δεύτερη θεραπεία. Δηλαδή, μετά τη χημοθεραπεία, σωστό είναι αυτό, ναι. Το χειρουργείο, υπάρχουν αλγόριθμοι όπως μας δίνουν τη δυνατότητα να μην δώσουμε μετά χημοθεραπεία, αλλά μία στοχευμένη φαρμακευτική θεραπεία ανάλογα με τον τύπο του καρκίνου, γιατί υπάρχουν πολλοί τύποι, και ανάλογα με αυτό να δίνουμε στοχευμένες πλέον θεραπείες, ένα χαπάκι. Τις οποίες τις παρακολουθείτε, κυρία Γίτα, κάνει, φαντάζομαι, ελέγχους η γυναίκα για κάποιο χρονικό διάστημα. Ναι, φυσικά. Και έχουν εξαιρετικά αποτελέσματα. Δηλαδή, σαν χειρουργός, φυσικά έχω μάθει να θεραπεύω χειρουργικά, αλλά η αλήθεια είναι ότι το μέγιστο αποτέλεσμα το δίνεις με μια. Στοχευμένη φαρμακευτική, από ό,τι καταλαβαίνω. Με ένα πολύ καλό management. Δηλαδή, ο χειρουργός πρέπει να κάνει το καλύτερο management στον καρκίνο του μαστού και φυσικά το χειρουργείο δεν υποκατιστάται από τίποτα μέχρι στιγμής. Δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ξέρω, αλλά δεν υποκατιστάται, αλλά δεν είναι αυτό το οποίο θα πρέπει να βιαστούμε να κάνουμε. Πρέπει να χαράξουμε σωστή στρατηγική για να έχουμε το μέγιστο αποτέλεσμα. Βιαστικές κινήσεις και από πολύ καλούς χειρουργούς μπορεί να μην έχουν το καλύτερο ογκολογικό αποτέλεσμα. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που είπατε, δηλαδή, ότι πρέπει να γίνει μια ήρεμη ουσιαστικά αντιμετώπιση του εκάστοτε περιστατικού, γιατί όπως είπατε, είναι πάρα πολλές περιπτώσεις. Οι γυναίκες πρέπει να πάρουν το χρόνο. Έχουν δικαίωμα 1-2-3 εβδομάδες να σκεφτούν, να πάρουν πληροφορίες, να καταλάβουν ποια θεραπεία τους δίνεται, να πάρουν τις γνώμες τους και να διαλέξουν τι είναι για αυτές, τι θεωρούν για αυτές ότι είναι το σωστό. Και να εμπιστευτούν και το γιατρό τους, έτσι. Λοιπόν, όταν εμπιστευόμαστε το γιατρό μας, πιστεύω ότι τον ακούμε κιόλας. Δεν ξέρω τώρα. Εντάξει, αυτό δεν ξέρω. Δεν θα ήθελα να. Ναι, να κύριε Γίτα, άρα λοιπόν εσείς λέτε από την εμπειρία που έχετε και από το εξωτερικό, από τη Γερμανία, από το κέντρο μας του εκεί, γιατί πραγματικά έχετε εξειδικευτεί και σε αυτό το θέμα, ότι το πιο σημαντικό για την καλή ποιότητα της ζωής της γυναίκας και την καλή ποιότητα ζωής, είναι το προσχέδιο τέλος πάντων που θα ακολουθήσει, είναι η σωστή στρατηγική. Δηλαδή να βάλετε σιγά σιγά τα σημεία αυτά τα οποία θα οδηγήσουν στην καλύτερη, ας πούμε, εξέλιξη της ζωής της ασθενούς και του εκάστοτε περιστατικού, μη οδηγούμενος βέβαια στο χειρουργείο αρχικά. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Με τα νέα δεδομένα ακολουθώντας. Σε αρκετές περιπτώσεις. Φυσικά υπάρχουν και περιπτώσεις όπου με ένα χειρουργείο και μόνο και μία ακτινοθεραπεία. Να το πούμε και αυτό, βέβαια. Οι γυναίκες γλιτώνουν και δεν χρειάζονται χημοθεραπείες και άλλα δεινά. Άρα λοιπόν, αυτή είναι η θεραπεία. Είπαμε ότι μπορεί να είναι στοχευμένη φαρμακευτική, ακολουθώντας βέβαια χημοθεραπεία ή ό,τι άλλο, ή μπορεί να είναι και χειρουργική και όλα αυτά. Στην ογκολογία, για να καταλάβουμε, αυτό το οποίο είναι πολύ σημαντικό, είναι η παθολογοανατομική διάγνωση. Ποιος τύπος καρκίνου είναι. Αυτό είναι η ογκολογία. Δηλαδή, ο υπέρηχος, η αξονική, η μαγνητική μαστογραφία μας δίνουν πληροφορίες, αλλά αυτό το οποίο θα μας οδηγήσει στη χάραξη της στρατηγικής που θα κάνουμε είναι ποια υποκατηγορία καρκίνου είναι, για να ξέρουμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Ναι. Άρα, το συμπέρασμα είναι, κύριε Γίτα, ότι υπάρχουν, είπαμε σήμερα, νεότερα δεδομένα για τη χειρουργική, αλλά και του μαστού, αλλά και της μασχάλης και των λεμφαδένων. Είπατε τους τρόπους τους δικούς σας που θεωρείτε εσείς ότι είναι, ας πούμε, η σωστή. Και τώρα, κλείνοντας σιγά-σιγά, γονιδιακός έλεγχος έχει θέση στην πρόληψη. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί πολλές γυναίκες. Για πείτε μας και τη γνώμη σας γι' αυτό. Πρέπει να παίρνει ένα λεπτομερές ιστορικό και ανάλογα με το πόσα περιστατικά υπάρχουν στην οικογένεια
του περιστατικού, τότε να πάρει την απόφαση άμα θα οδηγηθεί στη διενέργεια γονιδιακού ελέγχου ή όχι. Ναι. Πρέπει να γίνεται ή όχι. Πάντα. Πολλές φορές σώζει ζωές. Όχι πάντα. Δηλαδή, καρκίνος του μαστού είναι σε 10, περίπου στο 10% κληρονομείται και τα άλλα είναι τυχαία περιστατικά τα οποία... Ναι, είναι και αυτό. Είναι και η τύχη. Δεν μπορούμε να τα αποτρέψουμε. Ναι. Φυσικά, μια γυναίκα η οποία έχει 3 περιστατικά μαστού, καρκίνου μαστού στην οικογένεια ή 2 περιστατικά, όπου το ένα είναι κάτω των 50. Έχει την ένδειξη να κάνει ένα γονιδιακό έλεγχο, να δει αν υπάρχει προδιάθεση. Τα γνωστά σε όλους γονίδια BRCA1, BRCA2 και άλλα 19, ναι, τα οποία γνωρίζουμε μέχρι στιγμής και ελπίζουμε στο μέλλον να γνωρίζουμε άλλα 100, τα οποία θα μας δώσουν παραπάνω πληροφορίες. Και φυσικά, αυτός ο οποίος θα κάνει το γονιδιακό έλεγχο είναι αυτός ο οποίος νοσεί, αυτός ο οποίος έπαθε τον καρκίνο. Ναι. Αν αυτός βρεθεί αρνητικός, τότε δεν έχουμε λόγο να θορυβούμε και τα άλλα μέλη της οικογένειας. Αν βρεθεί θετικός, ναι, είναι πολύ σημαντικό φυσικά, αυτό. Βέβαια, και βέβαια, πολύ, ναι, πολύ σημαντικό, ναι, είναι όχι σε γυναίκες νεαρής ηλικίας, οι οποίες δεν έχουν κλινική σημασία, δεν τους προδίδει κάποια κλινική σημασία το αποτέλεσμα. Δηλαδή, μια γυναίκα 25-30 χρονών, η οποία δεν έχει κάνει οικογένεια και βρεθεί BRCA1, BRCA2 θετική, τι θα κάνει? Θα βγάλει τις οθήκες της ή θα βγάλει το μαστό της? Είναι ερωτήματα τα οποία πριν πάρουμε τα αποτελέσματα στα χέρια μας πρέπει να τα έχουμε ήδη απαντήσει. Δεν είναι μόνο απαντήσεις, αλλά πρέπει να τις χρησιμοποιούμε κιόλας. Οπότε μην γεμίζουμε και μην θορυβούμε τους ασθενείς μας με πληροφορίες οι οποίες δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν σε εκείνο το χρονικό διάστημα. Πολύ σωστά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Γίτα. Πιστεύω ότι ήταν πολύ κατατοπιστική η συζήτηση και στο πρώτο μέρος που μιλήσαμε για την ουρογυναικολογία, αλλά και σε αυτό το μέρος που μιλήσαμε για τον καρκίνο του μαστού και είπαμε και για νεότερες τεχνικές πάνω στη χειρουργική του μαστού, όπως επίσης και τη μασχάλη. Λοιπόν, ευχαριστούμε και όλους εσάς, αγαπημένοι μου φίλοι, που μας παρακολουθήσατε σήμερα. Είμαστε μαζί κάθε Κυριακή, Τρίτη στις 10, όπως επίσης και με ένα άλλο νέο θέμα επίκαιρο ιατρικό την Πέμπτη, πάλι στις 10 και σε επανάληψη το Σάββατο. Μέχρι τότε να είστε καλά, να προσέχετε την υγεία σας. Αναφέρουμε τώρα ειδικά στις γυναίκες που πρέπει να προσέχουν την υγεία τους σε όλες τις ηλικίες και να κάνουν πρόληψη. Γιατί τα προβλήματα είναι πολλά. Αυτά. Γεια σας.